πύλη 6 έκτου και πάμε να δούμε τι φέρνει και τι δηλώνει αυτή η πύλη, τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα, τι ευνοείται να κάνουμε σήμερα. Φυσικά ευνοούνται οι σχέσεις μας, η αγάπη, η συντροφικότητα, η εσωτερική ένωση, η αγάπη αυτού, να φτιάξουμε τη σχέση με τον εαυτό μας, αν θεωρούμε ότι συγκρουόμαστε πολλές φορές με τον εαυτό μας. Και καθρέφτισμα μέσα από τους άλλους, δηλαδή σήμερα μπορούμε να καθρεφτίσουμε πράγματα τα οποία είναι βαθιά κρυμμένα και να μας τα δείξουν οι άλλοι, γιατί οι άλλοι είναι οι καθρέφτες μας πάντα και δείχνουν και ασυνείδητα πράγματα που υπάρχουν μέσα μας και δεν μπορούμε να τα δούμε με γυμνό μάτι. Η υψηλή έκφραση της 6 έκτου δημιουργεί βαθιές ψυχικές συνδέσεις, έχει έντονο χάρισμα να ενώνει ανθρώπους, μπορεί να γίνει γέφυρα αγάπης και συμφιλίωσης, αναπτύσσει συναισθηματική ωριμότητα και μαθαίνει την αληθινή αγάπη χωρίς εξάρτηση. Οπότε σήμερα μπορούμε να δουλεύουμε και με τις εξαρτήσεις μας, αν βλέπουμε ότι έχουμε προσκολήσεις, αιμονές σε κάποιο άτομο, σε κάποια κατάσταση. Από την άλλη, μπορεί να μας βγάλει και τη σκιώδη πλευρά σήμερα, οπότε θέλω να προσέξετε πολύ τα επαναλαμβανόμενα μοτίβα, τα αρνητικά των σχέσεών σας, τριγωνοποιήσεις, όταν εξειδανικεύουμε τον σύντροφό μας, το μοτίβο δίνω πολλά και δεν παίρνω τίποτα που το αναφέρεται πολύ. Οπότε σήμερα είναι κατάλληλη μέρα να δουλέψουμε κιόλας με αυτές τις σκιές. Ευνοούνται φυσικά τα ρομαντικά ραντεβού, ευνοείται να κάνετε δώρο στον εαυτό σας, αλλά και στο αγαπημένο σας πρόσωπο. Και ένα βαθύ ερώτημα που μπορείτε να κάνετε σήμερα στον εαυτό σας είναι αν επιλέγω αυτόν τον άνθρωπο από αγάπη ή από έλλειψη. Η ανώριμη αγάπη λέει «Σ' αγαπώ γιατί σε χρειάζομαι», ενώ η ώριμη αγάπη λέει «Σε χρειάζομαι επειδή σ' αγαπώ». Εσύ σε ποια αγάπη νιώθεις ότι ανήκεις, σε ποια από τις δύο κατηγορίες? Γράψε μου στα σχόλια και στην περιγραφή θα βρεις μόνο για σήμερα μία προσφορά για τον καθαρισμό των σχέσεών σου, αν βλέπεις ότι υπάρχουν αρνητικά μοτίβα ή έχεις αρνητικά συναισθήματα ή κόλλημα με ένα παρελθοντικό άτομο το οποίο δεν βγάζει πουθενά αυτή η κατάσταση. Εγώ θα βάλω, εννοείται, το λαδάκι της θηλυκής ενέργειας σήμερα, γιατί έχει σχέση με το λαμβάνι και θέλω να λάβω σήμερα και πληροφορίες αλλά και αγάπη, οπότε ανοίγω στη θηλυκή μου ενέργεια.